Θέλα να ήμουν ένας άνθρωπος αγράμματος, μια βαθιά θρησκευόμενη γιαγιά, ένας έφηβος τρελά ερωτευμένος ή ένα βρέφος στη μητρική την αγκαλιά. Δεν θα φοβόμουν τ' αύριο τι ξημερώνει, θα ήταν γεμάτη αγάπη η καρδιά. Δεν θα ξυπνούσα τρομαγμένος μες στη νύχτα, δεν θα λέγα σε τίποτα πως δεν πιστεύω πια. Θα ήταν ήρεμη η ψυχή και το μυαλό μου, θα πίστευα στη μεταθάνατον ζωή, θα είχα τέλος πάντων κάπου να κομπήσω, το νου μου δεν θα τυραννούσα τα γιατί. Τώρα κατάλαβα του γέροντα ερημίτη το χρησμό, μονόδρομος η σκέψη δίχως γυρισμό.